Κεφάλαιο 7, στο οποίο ένα σκιάχτρο αποτρέπει την Σόφη από το να φύγει από το κάστρο. Αν δεν ήταν για τα τρομερά πονίδια που έπιασαν την Σόφη, θα είχε φύγει για το εμπορικό κομμάτι την ίδια κιόλας νύχτα. Αλλά η ψυχάλα του λιμανολίμανου είχε πριονίσει τα κόκαλά της. Ξάπλωνε στην τρύπα της κάτω από τη σκάλα και πονούσε και ανησυχούσε για τη Μάρθα. Μπορεί και να μην είναι τόσο άσχημα, σκέφτηκε. Αλλά έπρεπε να πει στη Μάρθα ότι ο μνηστήρας για τον οποίο δεν ήταν σίγουρη ήταν ο μάγος Χάουλ. Αυτό θα ήταν αρκετό για να τρομάξει τη Μάρθα. Και επίσης θα της έλεγε ότι για να τον διώξει το μόνο που είχε να κάνει ήταν να ανακοινώσει πως τον είχε ερωτευθεί και να τον απειλούσε ότι θα φωνάξει τις θείες της. Τα κόκαλα της Σόφη ακόμη έτρεζαν όταν σηκώθηκε το επόμενο πρωί. «Ανάθεμα τη μάγισσα της φθοράς», μουρμούρισε στο μπαστούνι της καθώς το έβγαλε έτοιμη να φύγει. Μπορούσε να ακούσει τον Χάουλ να τραγουδάει στον μπάνιο σαν να μην είχε κάνει ποτέ του εκείνο το ξέσπασμα. Κούτσανε στις μύτες των ποδιών της μέχρι την πόρτα όσο πιο γρήγορα μπορούσε. Ο Χάουλ φυσικά βγήκε από το μπάνιο πριν προλάβει να την φτάσει. Η Σόφη τον κοίταξε ξυνισμένα. Ήταν γεμάτος ενέργεια και γοητεία, αρωματισμένος με άνθος μήλου. Το ηλιόφως από το παράθυρο αναπηδούσε πάνω στο κοκκινόγκριζο κοστούμι του και έδινε στα μαλλιά του ένα ροζ φωτοστέφανο. «Νομίζω ότι αυτό το χρώμα αναδεικνύει τα μαλλιά μου», είπε. «Αυτό νομίζεις, ανταπάντησε κακόκεφα η Σόφη. «Πηγαίνει με το κοστούμι», είπε ο Χάουλ. «Έχεις μαεστρία με τη βελόνα, Κάπως έκανες το κοστούμι ακόμη πιο κομψό». «Αχ», αναφώνησε η Σόφη. Ο Χάουλ σταμάτησε με το χέρι του στο πόμολο της πόρτας. «Σε ενοχλούν πονίδια?» ρώτησε. «Ή έγινε κάτι που σε εκνεύρισε?» «Εκνευρισμένη?» ρώτησε η Σόφη. «Γιατί να είμαι εκνευρισμένη? Δεν έγινε και τίποτα. Μόνο κάποιος γέμισε το κάστρο με αναθεματισμένο ζελέ και κούφανε τους πάντες στο λιμανολίμανο και τρόμαξε τον Κάλσιφερ που παραλίγο θα γινόταν στάχτη και έσπασε καμιά 100 καρδιές. Γιατί να με εκνευρίζει αυτό?» Ο Χάουλ γέλασε. «Με συγχωρείς», είπε γυρνώντας το πόμολο ώστε το κόκκινο να κοιτάει κάτω. «Ο βασιλιάς θέλει να με δει σήμερα. Κατά πάσα πιθανότητα θα τρέχω από εδώ και από εκεί στο παλάτι μέχρι το απόγευμα. Αλλά μπορώ να κάνω κάτι για τους ρευματισμούς όταν γυρίσω. Μην ξεχάσεις να πεις στον Μάικλ πως άφησα εκείνο το ξόρκι για εκείνον στον πάγκο», είπε χαμογελώντας σαν τον ήλιο στη Σόφη και βγήκε σε έναν από τους πολλούς οβελίσκους της Βασιλόριας. «Και νομίζεις έτσι ότι όλα θα είναι μέλι γάλα?» γρίλησε η Σόφη μόλις έκλεισε η πόρτα, αλλά το χαμόγελο την είχε μαλακώσει. «Αν αυτό το χαμόγελο δουλεύει σε μένα, πού να μην είναι μπερδεμένη καημένη Μάρθα?» μουρμούρισε. «Θα χρειαστώ ένα ακόμα κούτσουρο πριν φύγεις», της υπενθύμησε ο Κάλσιφερ. Η Σόφη κούτσανε μέχρι τη σχάρα για να ρίξει το κούτσουρο. Μετά ξαναξεκίνησε προς την πόρτα. Αλλά τσουπ εμφανίστηκε τρεχάτος ο Μάικλ και άρπαξε ό,τι είχε μείνει από το καρβέλι στον πάγκο καθώς πήγαινε προς την πόρτα. «Δεν πειράζει, έτσι?» ρώτησε λίγο ταραγμένα. «Θα φέρω ένα φρέσκο όταν επιστρέψω. Έχω κάτι πολύ επίγον να κάνω σήμερα, αλλά θα επιστρέψω το απόγευμα. Αν ο καπετάνιος ζητήσει το ξόρκι ανέμου, είναι στο τέλος του πάγκου, έχει και ετικέτα». Γύρισε το πόμολο ώστε το πράσινο να κοιτάει από κάτω και πήδηξε έξω στον ανεμοδαρμένο λόφο, κρατώντας το καρβέλι σαν μωρό. «Τα λέμε!» φώναξε καθώς το κάστρο απομακρυνόταν και έκλεισε η πόρτα. «Κακό που με βρήκε», είπε η Σόφη. «Κάλσιφερ, πώς ανοίγει κάποιος την πόρτα αν δεν είναι κανείς μέσα στο κάστρο?» «Για σένα και τον Μάικλ την ανοίγω εγώ. Ο Χάουλ την ανοίγει μόνος του», απάντησε ο Κάλσιφερ. Άρα δεν θα κλειδωνόταν απ' έξω αν έφευγε η Σόφη. Δεν ήταν σίγουρη αν θα επέστρεφε, αλλά δεν σκόπευε να το πει στον Κάλσιφερ. Έδωσε ένα προβάδισμα στον Μάικλ για να φτάσει όπου ήταν να φτάσει και ξαναστράφηκε προς την πόρτα. Αυτή τη φορά τη σταμάτησε ο Κάλσιφερ. «Αν λείψεις πολύ», ξεκίνησε, «μπορείς να αφήσεις κάποια κούτσουρα σε απόσταση που να τα φτάνω?» «Μπορείς να σηκώσεις κούτσουρα?» Παρά την ανυπομονησία της, ρώτησε με περιέργεια η Σόφη. Ως απάντηση, ο Κάλσιφερ τέντωσε μια μπλε φλόγα σε σχήμα χεριού με πράσινες απολύξεις που έμοιαζαν με δάχτυλα. Δεν ήταν πολύ μακρύ, ούτε έμοιαζε σταθερό. «Βλέπεις, σχεδόν φτάνω στην εστία», καμάρωσε. Η Σόφη έκανε μια στίβα από κούτσουρα μπροστά στη σχάρα, ώστε ο Κάλσιφερ να φτάνει τουλάχιστον αυτό στην κορυφή. «Μην τα κάψεις πριν να τα βάλεις στη σχάρα», τον προειδοποίησε και για ακόμη μια φορά πήρε το δρόμο προς την πόρτα. Αυτή τη φορά κάποιος την χτύπησε πριν να την φτάσει. «Άρα είναι μία από αυτές τις μέρες», σκέφτηκε η Σόφη. «Θα πρέπει να είναι ο καπετάνιος». Πήγε να γυρίσει το πόμολο με το μπλε προς τα κάτω. «Όχι, είναι η πόρτα του κάστρου»,
την πρόλαβε ο Κάλσφερ. Αλλά δεν είμαι σίγουρος. Τότε θα ήταν ο Μάικλ που είχε γυρίσει για κάποιο λόγο, σκέφτηκε η Σόφη καθώς άνοιγε την πόρτα. Την κοίταζε ένα κεφάλι από γογγύλι, με το ανοιχτό γαλάζιο ουρανό από πίσω του, ένα κουρελοφορεμένο χέρι που κατέληγε σε ένα τετράγωνο ματσούκι, γύρισε και προσπάθησε να την ακουμπήσει. Ήταν ένα σκιάχτρο, φτιαγμένο μόνο από ξύλα και κουρέλια, με κάποιο τρόπο ήταν ζωντανό, και προσπαθούσε να μπει μέσα. «Κάλσιφερ!» φώναξε η Σόφη. «Κάνε το κάστρο να πάει πιο γρήγορα!» Τα πέτρινα κομμάτια γύρω από το κατόφλι έτριξαν. Η καφεπράσινη έκταση έγινε μια γρήγορη θολούρα. Το ματσούκι του σκιάχτρου χτύπησε την πόρτα και μετά τρίφτηκε στον πέτρινο τοίχο καθώς το κάστρο έτρεχε μπροστά. Γύρισε το άλλο χέρι του και φάνηκε να προσπαθεί να πιαστεί από τις πέτρες. Θα έμπαινε στο κάστρο πάση θυσία. Η Σόφη έκλεισε την πόρτα με φόρα. Αυτό σκέφτηκε, έδειχνε το πόσο ανόητο ήταν ένα μεγαλύτερο παιδί να προσπαθεί να βρει την τύχη του. Αυτό ήταν το σκιάχτρο που είχε σηκώσει και σιάξει όταν έψαχνε το κάστρο. Του είχε κάνει αστεία. Τώρα λες και τα αστεία του είχαν ζωντανέψει, την είχε ακολουθήσει και είχε προσπαθήσει να πάρει την εκδίκησή του. Έτρεξε στο παράθυρο για να δει αν ακόμη προσπαθούσε να μπει στο κάστρο. Φυσικά, το μόνο που μπορούσε να δει ήταν η ηλιόλουστη μέρα του λιμανου με μια ντουζίνα πανιά να σηκώνονται σε μια ντουζίνα κατάρτια πέρα από τις στέγες και με ένα σύννεφο από γλάρους να κάνουν γύρες στον γαλάζιο ουρανό. «Αυτά παθαίνουμε που είμαστε σε πολλά μέρη την ίδια στιγμή», είπε η Σόφη στο κρανίο στον πάγκο. Τότε με μια συνειδητοποίησε το πραγματικό μειονέκτημα που ήταν γριά. Η καρδιά της χοροπήδηξε και πετάρισε και μετά προσπάθησε να ξεφύγει από το στήθος της. Πονούσε. Έτρεμε ολόκληρη και τα γόνατά της χτυπούσαν μεταξύ τους. Ήταν σαν να πέθαινε. Έβαλε όση δύναμη της είχε απομείνει για να φτάσει στην καρέκλα μπροστά στην εστία. Κάθισε εκεί αλαφιασμένη, σφίγγοντας το στήθος της. «Όλα καλά?» ρώτησε ο Κάλσφερ. «Όχι, η καρδιά μου. Ήρθε ένα σκιάχτρο στην πόρτα». Οι λέξεις βγήκαν με τα βίας από τα χείλη της. «Τι σχέση έχει το σκιάχτρο με την καρδιά σου?» ρώτησε ο Κάλσφερ. «Προσπαθούσε να μπει μέσα. Με κατατρώμαξε και η καρδιά μου. Αλλά πού να καταλάβεις, καζούλη δαιμονάκο?» λαχάνιασε η Σόφη. «Εσύ δεν έχεις καρδιά». «Ναι, έχω», είπε ο Κάλσφερ με την ίδια περηφάνεια που είχε όταν έδειξε το χέρι του. «Κάτω στο λαμπερό σημείο κάτω από το κούτσουρο. Και μη μου δίνεις υποκοριστικά. Είμαι τουλάχιστον 1.000.000 χρόνια μεγαλύτερος από σένα. Μπορούμε να πάμε πιο αργά τώρα?» «Μόνο αν χάσαμε το σκιάχτρο», απάντησε η Σόφη. «Το χάσαμε?» «Δεν ξέρω», είπε ο Κάλσφερ. «Δεν έχει σάρκα και οστά, βλέπεις. Γι' αυτό σου είπα ότι δεν είμαι σίγουρος τι χτυπούσε την πόρτα». Η Σόφη σηκώθηκε και έσυρε τα πόδια της μέχρι την πόρτα ξανά, νιώθοντας αδύναμη. Την άνοιξε αργά και προσεκτικά. Πρασινάδα, πέτρες και μοβ πλαγιές πέρασαν τόσο γρήγορα μπροστά από τα μάτια της που την ζάλισαν, αλλά κρατήθηκε από την κάρσα της πόρτας και έσκυψε έξω για να κοιτάξει το βαλτοτόπι που αφήνανε πίσω τους. Το σκιάχτρο ήταν κοντά 50 μέτρα πίσω τους. Χοροπηδούσε από ρίκη σε ρίκη με σχεδόν μοχθηρή ανδρεία, με τα ξύλινα χέρια του απλωμένα για να μην χάσει την ισορροπία του και κατρακυλήσει στον λόφο. Όσο η Σόφη το έβλεπε, το κάστρο το άφηνε κι άλλο πίσω. Ήταν αργό, αλλά δεν σταματούσε να ακολουθεί. Έκλεισε την πόρτα. «Είναι ακόμα εκεί», είπε. «Χοροπηδάει πίσω μας. Πάνε πιο γρήγορα». «Μα αυτό κάνει άλλα ντάλα τους υπολογισμούς μου», εξήγησε ο Κάλσπερ. «Θα κάναμε τον κύκλο των λόφων και θα ήμασταν στην ώρα μας για να πάρουμε το Μάικλ από εκεί που τον αφήσαμε. Τότε πάνε ακόμη πιο γρήγορα και κάνε τον κύκλο 2 φορές. Ό,τι χρειαστεί, αρκεί να χάσουμε επιτέλους αυτό το πράγμα», είπε η Σόφη. «Τι μπέλας», γκρίνιαξε ο Κάλσφερ, αλλά αύξησε την ταχύτητα του κάστρου. Η Σόφη μπορούσε για πρώτη φορά να το νιώσει να τρίζει από κάτω της καθώς κούρνιασε στην καρέκλα αναρωτώμενη αν πέθαινε. Δεν ήθελε να πεθάνει ακόμα πριν να μιλήσει στη Μάρθα. Καθώς η μέρα περνούσε, τα πάντα μέσα στο κάστρο άρχισαν να τρέμουν από τη ταχύτητά του. Μπουκάλια τσούγκριζαν, το κρανίο χοροπηδούσε στον πάγκο. Η Σόφη μπορούσε να ακούσει πράγματα να πέφτουν από το ράφι του μπάνιου και να χύνονται στην πανιέρα, όπου το ασημογάλαζο κοστούμι του Χάουλ ακόμη μούλιαζε. Άρχισε να νιώθει καλύτερα. Σύρθηκε μέχρι την πόρτα και κοίταξε έξω με το μαλλί της να πετάει από τον άνεμο. Το τρίξιμο και μουγκριτό σχεδόν την κούφανε και ο καπνός έβγαινε σοριδών σε σύννεφα. Αλλά το σκιάχτρο ήταν επιτέλους μια μικροσκοπική μαύρη τελεία σε μια μακρινή πλαγιά. Όταν ξανακοίταξε, δεν μπορούσε να το δει πλέον. «Ωραία. Τότε θα σταματήσω για σήμερα», είπε ο Κάλσπερ. «Ήταν κουραστικό όλο αυτό». Το μουγκριτό ξεθόριασε. Πράγματα σταμάτησαν να τσουγκράνε μεταξύ τους. Ο Κάλσφερ αποκοιμήθηκε, όσο δηλαδή μπορεί να κοιμηθεί μια φωτιά, με μόνο μια αίσθηση από μπλε και πράσινο μέσα στις τάχτες.
Η Σόφη άρχισε να νιώθει πάλι ο εαυτός της. Πήγε και ψάρεψε 6 από τα πακέτα και ένα μπουκάλι με γλιτσερό νερό από το μπάνιο. Τα πακέτα ήταν βρεγμένα. Μετά από αυτό που είχε γίνει χθες, δεν τολμούσε να τα αφήσει όπως ήταν, γι' αυτό τα άπλωσε στο πάτωμα και τα πασπάλισε με εκείνο που είχε ταμπέλα στεγνωτικό διάλειμμα. Σχεδόν αμέσως είχαν στεγνώσει. Αυτό ήταν ενθαρρυντικό. Η Σόφη έβγαλε το πόμα από την πανιέρα για να ρουφήξει το νερό και μετά δοκίμασε το διάλειμμα στο κοστούμι του Χάουλ, και εκείνο στέγνωσε. Ήταν ακόμη λακιασμένο με πράσινη γλίτσα και σημαντικά μικρότερο από ό,τι ήταν πριν, αλλά της έφτιαξε τη διάθεση το ότι μπορούσε να διορθώσει έστω ένα πράγμα μέσα στο κάστρο. Ήταν αρκετά ευδιάθετη που ξεκίνησε να ετοιμάζει το βραδινό. Έσπρωξε ό,τι ήταν πάνω στον πάγκο σε μια στίβα γύρω από το κρανίο και άρχισε να κόβει κρεμμύδια. «Τουλάχιστον δεν δακρύζουν τα μάτια σου, φίλε μου», είπε στο κρανίο. «Το καλό να λέγεται». Η πόρτα άνοιξε με φόρα. Η Σόφη παραλίγο να κόψει το δάχτυλό της από την τρομάρα της, νομίζοντας ότι ήταν το σκιάχτρο πάλι. Αλλά ήταν ο Μάικλ. Έτρεξε μέσα στην τρελή χαρά και έριξε ένα καρβέλι, μια πίτα και ένα κουτί με ασπροροζ ρίγες πάνω στα κρεμμύδια. Μετά έψησε τη Σόφη γύρω από την κοκαλιάρικη μέση της και άρχισε να την χορεύει στο δωμάτιο. «Όλα καλά, όλα καλά», φώναξε χαρούμενος. Η Σόφη χοροπηδούσε και σκόνταφτε για να μην την πατήσει ο Μάικλ με τις πότες του. «Ήρεμα, ήρεμα», λαχάνιασε προσπαθώντας χαρούμενα να κρατήσει το μαχαίρι με τρόπο που δεν θα έκοβε και τους δυο τους. «Τι είναι καλά?» «Η Λέτη μ' αγαπάει», φώναξε ο Μάικλ κάνοντας την σβούρα σχεδόν μέχρι μέσα στην πανιέρα και μετά υπερβολικά κοντά στην εστία. «Δεν έχει καν δει τον Χάουλ, ήταν παρεξήγηση». Έκανε σβούρες και με τους δυο τους στο κέντρο του δωματίου. «Θα μ' αφήσεις πριν το μαχαίρι μας κόψει και τους δύο?» Η φωνή της βγήκε σπασμένη. «Και θα μου εξηγήσεις τι έγινε?» Ιοπ», φώναξε ο Μάικλ. Έκανε σβούρα τη Σόφη προς την καρέκλα και εκείνη έκατσε με κομμένη την ανάσα. «Χθες βράδυ με έκανε να εύχομαι να του είχες βάψει το μαλλί μπλε», είπε. «Δεν με πειράζει τώρα. Όταν ο Χάουλ είπε Λέτη Χάτερ, ήμουν έτοιμος εγώ να τον βάψω μπλε. Βλέπεις πως μιλάει. Ήξερε ότι θα την παρατούσε σαν στημένη λεμονόκουπα, όπως τις υπόλοιπες, με το που κατάφερε να τον αγαπήσει. Και στη σκέψη ότι θα ήταν η Λέτη μου, εγώ. Τέλος πάντων». Είπε ότι υπήρχε κάποιος άλλος και νόμιζα πως αναφερόταν σε μένα. Οπότε κατέβηκα σαν σύμφωνα στο εμπορικό κομμάτι σήμερα. Και όλα καλά. Ο Χάουλ πρέπει να κυνηγάει κάποια άλλη με το ίδιο όνομα, γιατί η Λέτη δεν τον είχε δει ποτέ της. «Κάτσε να το πάρουμε από την αρχή», είπε η Σόφη ζαλισμένα. «Εννοείς τη Λέτη Χάτερ που δουλεύει στο Κέσαρις, έτσι?» «Φυσικά», απάντησε χαζοχαρούμενα ο Μάικλ. «Την αγάπησα από όταν άρχισε να δουλεύει εκεί. Δεν μπορούσα να το πιστέψω όταν είπε ότι με αγαπούσε και εκείνη. Έχει εκατοντάδες θαυμαστές. Δεν θα μου φαινόταν περίεργο αν ο Χάουλ ήταν ένας από αυτούς. Είμαι τόσο ανακουφισμένος. Πήρα ένα κέικ από το Κέσαρις για να το γιορτάσουμε. Πού το άφησα? Να το». Έσπρωξε το ασπρορόζ κουτί στα χέρια της Σόφη. Λίγο κρεμμύδι που είχε κολλήσει πάνω του έπεσε στην αγκαλιά της. «Πόσο χρονών είσαι, παιδί μου?» ρώτησε η Σόφη. «Έγινα 15 την περασμένη Πρωτομαγιά», είπε ο Μάικλ. «Ο Κάλσιφερ είχε ρίξει πυροτεχνήματα για τη γιορτή. Έτσι δεν είναι, Κάλσιφερ?» Κοιμάται. «Μάλλον σκέφτεσαι ότι παρά είμαι μικρός για να είμαι αραβωνιασμένος. Έχω άλλα 3 χρόνια για να τελειώσω τη μαθητεία μου και η Λέτη έχει ακόμα πιο πολλά. Αλλά υποσχεθήκαμε ένας τον άλλον, δεν μας πειράζει να περιμένουμε». Τότε η ηλικία του ήταν ταιριαστή για τη Μάρθα, σκέφτηκε η Σόφη, και ήξερε καλά ότι ήταν καλός, σταθερός νεαρός, με μια καριέρα μάγου μπροστά του. Και να σκεφτείς ότι η Σόφη νόμιζε πως η Μάρθα έπεσε θύμα του Χάουλ, τώρα που το σκεφτόταν, εκείνη την κατακλειστική Πρωτομαγιά, ο Μάικλ ήταν ένας από τον γκρουπ που ακουμπούσε στον πάγκο και φώναζε για την προσοχή της Μάρθα. Αλλά και πάλι, ο Χάουλ ήταν στην εμπορική πλατεία. «Είσαι σίγουρος πως η Λέτη σου λέει την αλήθεια για το Χάουλ?» ρώτησε αγχωμένα. «Μάλιστα», είπε ο Μάικλ. «Ξέρω πότε λέει ψέματα. Σταματάει να παίζει με τους αντίχειρές της». «Όντως το κάνει!» χαχάνησε η Σόφη. «Εσύ πώς το ξέρεις?» ρώτησε έκπληκτος ο Μάικλ. «Επειδή είναι η αδερφή της αδερφής μου η εγγονή», είπε η Σόφη. «Και όταν ήταν μικρή δεν ήταν και ο πιο ειλικρινής άνθρωπος, αλλά είναι ακόμα αρκετά νέα και μπορεί να αλλάξει καθώς μεγαλώνει. Μπορεί να μην είναι ακριβώς ίδια σε ένα χρόνο και κάτι, ας πούμε». «Ούτε εγώ θα είμαι», είπε ο Μάικλ. «Στην ηλικία μας αλλάζουμε διαρκώς. Δεν μας ανησυχεί αυτό. Ακόμα η Λέτη θα είναι». «Κατά μία έννοια», σκέφτηκε η Σόφη. «Αλλά αν έλεγε την αλήθεια», συνέχισε αγχωμένα, «και ο Χάουλ της συστήθηκε με άλλο όνομα?» «Μην ανησυχείς, το σκέφτηκα κι αυτό», είπε ο Μάικλ. «Της περιέγραψα τον Χάουλ, πρέπει να παραδεχτείς ότι είναι αναγνωρίσιμος. Και αλήθεια δεν τον είχε δει ούτε αυτόν, ούτε την παλιοκιθάρα του. Δεν χρειάστηκε καν να της πω ότι δεν ξέρει να παίζει την κιθάρα του. Δεν τον έχει δει ποτέ της και έπαιζε με τους αντίχειρές της όσο μου το έλεγε.
Τι ανακούφιση, είπε η Σόφη αφήνοντας το βάρος της στην καρέκλα, και ήταν ανακουφισμένη για τη Μάρθα, αλλά δεν μπορούσε να ηρεμήσει, γιατί η Σόφη ήταν σίγουρη ότι η μόνη άλλη Λέτη Χάντερ στη συνοικία ήταν η αληθινή. Αν υπήρχε κι άλλη, κάποιος θα είχε μπει στο κατάστημα των καπέλων και θα το είχε κουτσομπολέψει. Δεν θα της φαινόταν περίεργο η ισχυρογνώμων Λέτη να μην υποκύπτει στη γοητεία του Χάουλ. Αυτό που ανησυχούσε τη Σόφη ήταν ότι η Λέτη είχε πει στον Χάουλ το αληθινό της όνομα. Μπορεί να μην ήταν σίγουρη για εκείνον, αλλά τον εμπιστευόταν αρκετά για να το εκμυστηρευτεί ένα τόσο σημαντικό μυστικό. «Μην αγχώνεσαι τόσο», γέλασε ο Μάικλ ακουμπώντας την πλάτη της καρέκλας. «Δες το κέικ που σου έφερα». Καθώς η Σόφη άνοιγε το κουτί, της ήρθε φλασιά ότι από εκεί που την θεωρούσε φυσική καταστροφή, ο Μάικλ είχε αρχίσει να την συμπαθεί. Ήταν τόσο χαρούμενη και ευγνώμων που αποφάσισε να πει στον Μάικλ όλη την αλήθεια για τη Λέτη και τη Μάρθα και τον εαυτό της. Δεν ήταν σωστό να μην ξέρει με τι οικογένεια είχε μπλέξει. Το κουτί άνοιξε. Ήταν το πιο πολυτελές κέικ του Κέσαρης με επικάλυψη κρέμας και κεράσια και μπούκλες σοκολάτας. «Ω!» επιφώνησε η Σόφη. Το τετράγωνο πόμολο γύρισε από μόνο του με το κόκκινο προς τα κάτω και μπήκε ο Χάουλ. «Τι υπέροχο κέικ, το αγαπημένο μου», είπε. «Από πού το πήρες?» Το παρήγγειλα από το Κέσαρης», είπε ντροπαλάκια μήχανα ο Μάικλ. Η Σόφη κοίταξε τον Χάουλ. Κάτι πάντα θα την διέκοπτε όταν προσπαθούσε να πει ότι την είχαν μαγέψει. Ακόμα και ένας μάγος από ό,τι φαίνεται. «Φαίνεται να άξιζε το ταξίδι», είπε ο Χάουλ μελετώντας το κέικ. «Έχω ακούσει ότι το Κέσαρης είναι το καλύτερο από κάθε ζαχαροπλαστείο στη Βασιλόρια. Χαζομάρα μου που δεν έχω πάει. Και εκείνη στον πάγκο είναι πίτα?» Πλησίασε για να τη δει καλύτερα. «Μια πίτα σε μια στίβα από μακρεμίδια, κρανίο που μοιάζει ρημαγμένο». Το σήκωσε και έριξε το δαχτυλίδι του κρεμμυδιού που είχε μπει στην κόχη του. «Βλέπω η Σόφη δεν κάθισε στα αυγά της πάλι. Δεν μπορούσες να τη σταματήσεις, φίλε μου?» Το κρανίο του έτρεξε τα δόντια και ο Χάουλ τρόμαξε και το άφησε κάτω γρήγορα. «Έγινε κάτι?» ρώτησε ο Μάικλ. Ήξερε να διαβάζει τα σημάδια. «Ναι», απάντησε ο Χάουλ. «Χρειάζομαι κάποιον να αμαυρώσει το όνομά μου στο βασιλιά». «Έγινε κάποιο λάθος με το ξόρικι βαγονιών?» ρώτησε ο Μάικλ. «Όχι, δούλεψε τέλεια. Αυτό είναι το πρόβλημα», απάντησε ο Χάουλ παίζοντας ανήσυχα με ένα κομμάτι κρεμμύδι. «Ο βασιλιάς προσπαθεί να με βάλει να κάνω κάτι άλλο τώρα. Κάλσιφερ, αν δεν είμαστε προσεκτικοί, θα με ονομάσει βασιλικό μάγο». Ο Κάλσιφερ δεν απάντησε. Ο Χάουλ πλησίασε το τζάκι και συνειδητοποίησε πως ο Κάλσιφερ κοιμόταν. «Ξύπνα τον Μάικλ», είπε. «Πρέπει να τον συμβουλευτώ». Ο Μάικλ έριξε 2 κούτσουρα στον Κάλσιφερ και τον φώναξε. Τίποτα δεν έγινε πέρα από μια λεπτή γραμμή καπνού. «Κάλσιφερ!» φώναξε ο Μάικλ και πάλι τίποτα. Ο Χάουλ έριξε ένα μπερδεμένο βλέμμα στον Μάικλ και έπιασε την τσιπίδα, κάτι που η Σόφη δεν τον είχε δει να ξανακάνει. «Συγγνώμη, Κάλσιφερ», είπε, και άρχισε να σμπρώχνει και να ανακατεύει τα κούτσουρα, προσπαθώντας να τσιγκλίσει τον δαίμονα. «Ξύπνα!» Ένα παχύ μαύρο σύννεφο καπνού σηκώθηκε και σταμάτησε. «Άσε με ήσυχο», μούγκρισε ο Κάλσιφερ. «Είμαι κουρασμένος». Ο Χάουλ ανησύχησε πολύ. «Τι έπαθε? Δεν τον έχω ξαναδεί έτσι». «Νομίζω φταίει το σκιάχτρο», είπε η Σόφη. Ο Χάουλ γύρισε αστραπιές στα γόνατά του και την κάρφωσε με τα σχεδόν γυάλινα μάτια του. «Τι έκανες αυτή τη φορά?» Συνέχισε να την κοιτάει επίμονα καθώς εξηγούσε. «Ένα σκιάχτρο», είπε. «Ο Κάλσιφερ συμφώνησε να επιταχύνει το κάστρο για ένα σκιάχτρο». «Αγαπητή Σόφη, πες μου πώς καταφέρνεις να αναγκάσεις έναν δαίμονα φωτιάς να κάνει ό,τι θέλεις. Πολύ θα ήθελα να ξέρω». «Δεν τον ανάγκασα», είπε η Σόφη. «Με τρόμαξε και ο Κάλσιφερ με λυπήθηκε». «Την τρόμαξε και ο Κάλσιφερ τη λυπήθηκε», επανέλαβε ο Χάουλ. «Σόφη μου, ο Κάλσιφερ δεν λυπάται κανέναν. Τέλος πάντων, ελπίζω να απολαύσεις τα ομά κρεμμύδια και την κρύα πίτα για βραδινό, γιατί σχεδόν έκανες τον Κάλσιφερ να σβήσει». «Υπάρχει και το κέικ», προσπάθησε να του ηρεμήσει ο Μάικλ. Το φαγητό φάνηκε να βοήθησε λίγο με τη διάθεση του Χάουλ, αν και όσο έτρωγαν έριχνε αγχωμένες ματιές στα άκαυτα κούτσουρα. Η πίτα ήταν νόστιμη κρύα και τα κρεμμύδια δεν ήταν άσχημα όταν η Σόφη έριξε ξύδι από πάνω. Το κέικ ήταν ανεπανάληπτο. Ενώ το έτρωγαν, ο Μάικλ ρίσκαρε να ρωτήσει το Χάουλ τι ήθελε ο βασιλιάς. «Τίποτα συγκεκριμένο ακόμη», απάντησε μελαγχολικά ο Χάουλ, «αλλά με ψάρευε για τον αδερφό του. Αρκετά δυσίωνα. Από ό,τι φαίνεται είχαν καυγαδίσει άσχημα πριν να φύγει ο πρίγκιπας Τζάστιν και οι άνθρωποι μιλάνε. Ο βασιλιάς δεν έκρυψε ότι ήθελε να προσφερθώ να ψάξω τον αδερφό του, και σαν βλάκας που είμαι, είπα ότι δεν πιστεύω ότι ο μάγος Σάλιμαν είναι νεκρός, και αυτό έκανε τα πράγματα χειρότερα». «Γιατί θες να ξεγλιστρήσεις από την έρευνα για τον πρίγκιπα?» απέτησε η Σόφη. «Δεν πιστεύεις πως μπορείς να τον βρεις?» «Όχι μόνο νταΐς, αλλά και αγενής,
δεν την είχε συγχωρέσει για αυτό που είχε γίνει με τον Κάλσιφερ. Θέλω να ξεγλιστρήσω, επειδή ακριβώς ξέρω ότι μπορώ να τον βρω, αν θες να ξέρεις. Ο Τζάστιν ήταν καλός φίλος του Σάλιμαν και ο καυγάς ήταν γιατί είπε στον βασιλιά ότι θα πάει να τον ψάξει όταν εξαφανίστηκε. Πίστευε ότι ο βασιλιάς δεν έπρεπε να στείλει τον Σάλιμαν στη φθορά. Τώρα ακόμη και εσύ θα ξέρεις ότι υπάρχει μια κυρία στη φθορά που είναι σκέτος μπελάς. Υποσχέθηκε να με θάψει ζωντανό πέρσι και με καταράστηκε με μια κατάρα που έχω καταφέρει να αποφύγω μόνο επειδή είχα τον νιονιό να της δώσω ψεύτικο όνομα. Η Σόφη σχεδόν εντυπωσιάστηκε. Κατάφερες να ξεγελάσεις τη μάγισσα της φθοράς? Ο Χάουλ έκοψε ένα ακόμη μεγάλο κομμάτι κέικ, δείχνοντας στεναχωρημένος και τίμιος. Δεν θα το έλεγα έτσι, παραδέχομαι νόμιζα ότι την νοιαζόμουν για κάποιο διάστημα. Είναι μια λυπημένη γυναίκα που δεν έχει βρει αγάπη από κανέναν. Κάθε άντρα στο Ίγκαρι την βλέπει και τρέμει. Πρέπει να ξέρεις πως είναι αυτό, αγαπητή μου Σόφη. Το στόμα της Σόφη άνοιξε σε πλήρη αγανάκτηση. Ο Μάικλ μίλησε γρήγορα. Μήπως να μετακινήσουμε το κάστρο, γι' αυτό δεν το εφήβρες? Εξαρτάται από τον Κάλσιφερ. Ο Χάουλ κοίταξε και πάλι πίσω από τον ώμο του τα κούτσουρα που με τα βίας κάπνιζαν. Πρέπει να παραδεχτώ, αν κάτσω και σκεφτώ ότι και ο βασιλιάς και η μάγισσα της φθοράς με κυνηγάνε, μου έρχεται να φυτέψω το κάστρο σε ένα καλό σκυθροπό βράχο χιλιάδες μίλια μακριά. Ο Μάικλ προσφανώς ευχήθηκε να μην είχε μιλήσει. Η Σόφη καταλάβαινε ότι σκεφτόταν πως χιλιάδες μίλια παρά ήταν μακριά από τη Μάρθα. «Αλλά τι θα γίνει με τη Λέτη Χάτερ», είπε στον Χάουλ, «αν σηκωθείς και φύγεις?» «Η υπόθεση θα έχει τελειώσει μέχρι τότε», είπε αφηρημένο ο Χάουλ. «Αλλά αν μπορούσα να σκεφτώ κάποιο τρόπο να αποθαρρύνω τον βασιλιά...» «Ξέρω!» Σήκωσε το πιρούνι του με ένα μεγάλο κομμάτι κρέας και κέικ να λιώνει πάνω του και έδειξε την Σόφη. «Μπορείς εσύ να αμαυρώσεις το όνομά μου στο βασιλιά. Μπορείς να προσποιηθείς ότι είσαι η γερασμένη μητέρα μου και να πας να τον παρακαλέσεις για το γαλανόματο αγοράκι σου». Έδωσε στη Σόφη το χαμόγελο που χωρίς αμφιβολία είχε εγωιτεύσει τη μάγισσα της φθοράς και πιθανόν και τη Λέτη, εκτοξεύοντάς το εκτυφλωτικά σαν την κρέμα από το πιρούνι στα μάτια της Σόφη. «Αν μπορείς να αναγκάσεις τον Κάλσιφερ να κάνει ό,τι θέλεις, ο βασιλιάς θα είναι παιχνιδάκι». Η Σόφη ανταπέδωσε το βλέμμα προσπερνώντας την λάψη του και δεν είπε τίποτα. «Εδώ σκέφτηκε, σας αφήνω». Θα έφευγε. Κρίμα για το συμβόλο του Κάλσιφερ. Δεν τον άντεχε άλλο τον Χάουλ. Πρώτα το σκηνικό με την πράσινη γλίτσα. Μετά να την αγροκοιτάζει για κάτι που ο Κάλσιφερ αποφάσισε από μόνος του να κάνει. Και τώρα αυτό. Αύριο θα πήγαινε στην άνω πτυσσόμενη κοιλάδα και θα έλεγε τα πάντα στη Λέτη. «Γεια σας. Ξέρω ότι σας έχω αφήσει πολλούς μήνες χωρίς τη συνέχεια της ιστορίας. Και δεν είμαι σίγουρη αν κανένας θα δει αυτή τη συνέχεια. Αλλά εκείνο το διάστημα είχα στείλει τη μετάφραση μου στον ψυχογιό και μου είχε έρθει απαντητικό μήνυμα στο οποίο με ενημέρωνε ότι μετά από τόσα χρόνια που το συγκεκριμένο βιβλίο θα έπρεπε να είχε μεταφραστεί και γι' αυτό εγώ ανέλαβα να το μεταφράσω μόνη μου, το είχε αναλάβει ήδη κάποιος μεταφραστής του ψυχογιού για μετάφραση και είχαν αγοράσει τα δικαιώματα και θα κυκλοφορούσε τον Μάιο ή Ιούνιο. Το βιβλίο έχει κυκλοφορήσει πλέον και εκείνο το διάστημα πίστευα ότι δεν υπήρχε λόγος να συνεχίσω με τα βίντεο γιατί ο κόσμος θα μπορούσε να το αγοράσει πλέον μεταφρασμένο. Αλλά το είχα φτάσει μέχρι ένα σημείο να το μεταφράσω και αποφάσισα ότι γιατί να πάει στράφη. Είχα βάλει αρκετή δουλειά, μου είχε πάρει ώρες. Και σε περίπτωση που δω ότι υπάρχει γενικά ενδιαφέρον για τη συνέχεια και ότι ο κόσμος θέλει να ακούσει το audiobook, το ερασιτεχνικό, παρόλο που μπορεί να αγοράσει το βιβλίο, θα συνεχίσω και την υπόλοιπη μετάφραση, αλλά για την ώρα τα κεφάλαια που έχουν μεταφραστεί και είναι στην κατάλληλη κατάσταση για να ανέβουν είναι μέχρι το κεφάλαιο 9. Αν το ενδιαφέρον, θα συνεχίσω να μεταφράζω και τα υπόλοιπα μέχρι το τέλος.